Αρχικά θέλω να επιβεβαιώσω ότι έχετε καταλάβει τη διαφορά μεταξύ των δύο ερωτήσεων που συναντήσαμε μέσα στο κείμενο. Η μία ερώτηση είναι What do you do? Και η άλλη είναι το What are you doing? Στις δύο αυτές ερωτήσεις παρατηρούμε δύο διαφορετικούς χρόνους. Για να καταλάβω ότι όντως έχετε ξεχωρίσει τη διαφορά τους, θέλω να μου απαντήσετε στην ερώτηση. What do you do? I'm going to the supermarket. Κώστα, πες μας εσύ, απάντησε η Άννα σωστά στην ερώτηση? Όχι, δεν απάντησε σωστά στην ερώτηση. Ποια πιστεύεις ότι είναι η σωστή απάντηση? I am an accountant. Ωραία, πολύ ωραία. Άρα λοιπόν η σωστή απάντηση στην ερώτηση What do you do είναι το I am an accountant ή I am a teacher. Άρα λοιπόν αυτή η ερώτηση σημαίνει τι επάγγελμα κάνουμε. Ενώ όταν ρωτήσουμε κάποιον What are you doing, ποια θα είναι η σωστή απάντηση, Άννα? I'm going to the supermarket. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν στην ερώτηση What are you doing χρησιμοποιούμε το present continuous και έτσι λοιπόν θέλουμε να εκφράσουμε κάτι που συμβαίνει τώρα. Λοιπόν, την επόμενη φορά θέλω να ασχοληθείτε με το Module 3. Όπως θα δείτε, η συγκεκριμένη ενότητα χωρίζεται σε 6 units, τα οποία αφορούν το πώς βρίσκουμε διανομής και πολιτές. Αυτή είναι μια ενότητα ιδιαίτερα χρήσιμη για αυτούς που ασχολούνται με τις πωλήσεις. Ασχολείται κάποιος από εσάς με τις πωλήσεις? Ναι, μας ασχολούμαι εγώ λίγο με τις πωλήσεις. Ωραία. Αντιμετωπίζετε κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα στην επικοινωνία? Προτιμάτε δηλαδή τη γραπτή ή τη προφορική? Και γιατί? Πολλές φορές, αν και καταλαβαίνω τι μου λένε στις συνομιλίες που έχουμε στο τηλέφωνο, είναι λίγο δύσκολο να εκφραστώ και να τους πω ακριβώς αυτό που θέλω να το καταλάβουν. Ωραία. Στην περίπτωση λοιπόν του Κώστα, προτείνουμε να κάνει περισσότερες ασκήσεις και να δώσει έμφαση στις ασκήσεις που μπορεί να εξασκήσει στην προφορά του. Από το report που είδα του Κώστα, παρατήρησα ότι έχει ήδη αφιερώσει αρκετό χρόνο και θεωρώ ότι μέσα στις επόμενες εβδομάδες θα αισθανθεί περισσότερη αυτοπεποίθηση να χρησιμοποιήσει τον προφορικό λόγο για τη δουλειά του. Οπότε όσο πιο πολύ κάνουμε εξάσκηση, τόσο καλύτερα θα αισθανόμαστε με την προφορική επικοινωνία. Επίσης θέλω να υπενθυμίσω ότι όποιος δεν μου έχει στείλει με email το γραπτό κείμενο που έχω ζητήσει, έχει ακόμα άλλες 2 μέρες. Απλά είναι πάρα πολύ βασικό να τα έχουμε όλα τα κείμενα μαζί, έτσι ώστε να μπορέσουμε να διορθώσουμε τα λάθη και να τα συζητήσουμε στην επόμενη μας συνάντηση.